ελέησον, Κύριε ελέησον, και σώσον ημάς, Παναγία Παρθένε. Ασπινέ, αμόλυντε, αφθορέ, άχραντε, αγνή Παρθένε Θεόν υφεδεσπινά, η Θεόν λόγων της ανθρώπης, την παραδόξαν σου κοίηση ενώσασαν, και την αποστήσαν φύση του γένους ημών, της ουρανής συνάψασαν. Ή των απελπισμένων μόνη ελπίς, και των πολεμουμένων βοήθεια, η έτοιμη αντίληψη των εισέγ προστρεχόντων, και πάντων των χριστιανών των καταφυγιών. Μη δελήξει με των αμαρτωλών, των εναγή, των αισχρής λογισμής και λόγης, και πράψεσιν όλων εμαυτών αχρիώσαντα, και την των ειδονών του βίου ραθυμία γνώμης δούλων γενόμενων. Άλλος του φιλανθρώπου Θεού μητήρ, φιλανθρώπος σπλαχνίστη τι επέμει, το αμαρτωλό και αζώτο, και δέξε μου την εκρυπαρών χιλέων προσφερωμένη συνδέηση, και των σόνιων και ημών δεσπότη και Κυρίων, τη μητρική σου παρησία χρωμένη δυσόπισο. Η να ανοίξει καμή τα φιλάνθρωπα σπλάκνα της αυτού αγαθότητος, και παριδών μου τα αναρρύθμιτα πτέσματα. Επιστρέψει με προς μετάνοιον, και των αυτού εντολών εργάτην δόκιμων αναδείξει με, και πάρες όμοια Υιός ελεήμων, και συμπαθής και φιλάνθρωπος, εμεν το παρόντι βίο θερμή προστάτης και βοηθός, τας των εναντίον εφόδους αποτυχίζουσαν, και προς σωτηρίαν καθοδηγούσαμε, και εν το καιρό της εξόδου μου την αθλία μου ψυχήν περιέπουσαν, και τα σκοτεινάς όψεις των πονηρών δαιμόνων μωρά αυτής απελαπνούσαν. Εν δε τη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου με ριωμένη κολάσεως, και της απορρίτου δόξης του σου Υιού και Θεού ημών κληρονόμων με αποδεικνύουσα, εις και τύχημη δεσποινά μου, υπεραγία Θεοτόκε, δια της εις μεσητείας και αντιλήψεως, χαρίτη και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού, του Κυρίου και Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού.
συν τον άρκο αυτού Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό αυτού πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μη δέσποτα προς ύπνον απειούσι, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφυλάξον ημάς από του ζωφερού ύπνου της αμαρτίας και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής ειδιπαθίας, παύσοντας ορμάς των παθών, σβέσον τα πεπυρωμένα βέλη του πονηρού, τα καθημών δολίως κινούμενα, τα στις αρκώσιμων επαναστάσεις κατάστηλων και παν γεώδες και υλικών ημών φρόνημα κοιμησώ. Και δόρισε ημίν ο Θεός γρήγορον νουν, σόφρον αλογισμών, καρδίαν ύφουσαν, ύπνον ελαφρών, και πάσης σατανικής φαντασίας απειλαγμένο. Διανάστησον δε ημάς εν το καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και την μνήμη των σων κρυμάτων εν εαυτής απαράθραστον έχοντας. Πανήχιον ημίν την συντοξολογίαν χάρισε, εις το υμνήν και ευλογήν και δοξάζειν το παντιμόν και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερέντοξε αϊπάρθενε, ευλογημένη Θεοτόκε, προσάγα και την ημετέρα προσευχή, το Υιό σου και Θεό ημών, και έτησε ή να σώσει δια σου τας ψυχάς ημών. Η ελπίς μου ο Πατήρ, καταφυγή μου ο Υιός, σκέπη μου το Πνεύμα το Άγιο, Τριάς Αγία δόξα σοι. Την πάσαν ελπίδα μου είσαι ανατιθυμή. Μητέρ του Θεού, φυλάξω